Πόσο έχει αυτό, πόσο έχει αυτό. Θα σου πω. Ποδαράκια για πίσω δεν έχει να πάρεις άνθρωπο. 350 ευρώ. Πόσο? 1050 ευρώ. 1050 ευρώ έχει. Πόσο έχει ένα χουσβάνα χορτοκοπτικό. Εδώ, τι σου παγώ. Το ξότι σήμερα τι θέλω κάνω. Για βρε παλιό φωτογραφία, κάτσε να εργάζει. Όχι, κάνουμε λήψη ζωντανή. Ζωντανή λήψη. Ποιος είναι το ξώτης από εσάς? Ποιος είναι από εσάς το ξώτης? Εγώ είμαι κατσίκα στο Κινέζικο. Εγώ είμαι ροχός. Εσύ? Και εσύ? Αυτός είναι αστροναύτ. Και εγώ είμαι υδροχός με αεροσκόπιο το ξώτη, αυτό. Α, και εγώ το ξώτης. Εγώ είμαι αεροσκόπιο. Δεν μπορώ να σου πω τώρα. Αυτό. Πόσο τρέχει αυτό που λες ότι ξέρεις, πόσο τρέχει αυτό? 80 χιλιόμετρα. Πάει 60 χιλιόμετρα, 50 χιλιόμετρα, 50 χιλιόμετρα. Δεν μην το πάει, που πάει 80. Θα σου πω, από το πρέπει με τα χέρια. Δεν μου λες συγγνώμη, αυτό να σταματήσει τώρα τι γίνεται όμως στη Λευκή. Καταρχήν, τι με αυτό. Σε κάνεις ώρα. Για πότε λες. Για πότε λες να πας στη Λευκή σήμερα. Δεν θα πας στη Λευκή σήμερα. Και πού θα πας αυτό? Αυτό δεν το ξέρεις τώρα. Βίντεο τώρα τραβάω. Ανάρπαστο θα γίνει. Λοιπόν, εγώ δεν σε έχω δει να σ' απάνω όμως, όλη μέρα στα χέρια το παίρνεις. Για ανέβα να σε τραβήξω και μία πάνω στο μηχανάκι. Δεν μπορώ. Όχι, δεν θα ξεκινήσει. Ανεβαίνει αυτό το πράγμα για καθόλου. Έτσι όπως είσαι, για να σε δω. Ανεβαίνει, εκεί. Το πουλάς τώρα πως είναι να πάει πάρεις ένα άλλο. Με το πουλά. Και δεν θα πάρω. Πάρε ένα άλλο. Αν πάρει άλλο δεν μπορεί να το πάρει με τα χέρια, είναι πιο μεγάλο. Γιάντσι. Να και μόνο το πιάνω. Τι ωραία. Λοιπόν, θα ανεβεί να σε τραβήξω μία. Μπράβο. Λοιπόν, πάω να φύγω, φίλοι. Κάτω μπροστά. Πάω στο νοσοκομείο και να το πάρω. Θα πω στο νοσοκομείο μέσα, παράδειγμα. Να σου πω ρε. Κατά εκεί που πάει δεν είναι το νοσοκομείο. Πάρ' στα Είναι το χέρια. ψυχιατρίο. Πάρ' στα χέρια. Δεν είναι στο Facebook.